Παιδιά, σήμερα παίζουμε crafting game. Ένας φίλος του δώσα το tablet μου για λίγο καιρό και μου φτιάξε, βασικά το tablet του αδελφού μου, και μου φτιάξε μια πίστα να την περάσω. Εδώ λογικά υπήρχαν αράχνες. Υπάρχουν αράχνες. Και το έκανα και χωρίς όπλα για να είναι πιο δύσκολο. Fuck! Spider! Ωραία. Προχωράμε προς τα πάνω. Από εδώ, ανοιχτή η πόρτα. Τα όπλα μου έπεσαν εκεί κάτω. Βασικά του νου, γιατί θα το έλεγχε κιόλας. Όχι! Πάμε ξανά. Από το σπίτι ξανά. Ναι. Έλα, προχωρά. Πρέπει να φτιάξω ένα τρενάκι για να πηγαίνουμε γρήγορα. Λοιπόν, ήταν δύσκολο να το περάσει αυτό. Πρέπει να βρω, μα έχω αποθηκευμένο κανένα όπλο στο σπίτι μου, στο άλλο. Γιατί εκεί δεν υπάρχει ελπίδα να έχω όπλο. Να παίξω, βασικά δεν χρειάζομαι όπλο. Αλλά μετά που θα μου έχει βάλει άλλα 2 εκατομμύρια σφραγίδες, ναι, χρειάζομαι ένα σπαθί. Νομίζω ότι έχω ένα μαγεμένο σπαθί. Αλλά σιγά μην δώσω μαγεμένο για να περάσω. Εδώ τίποτα. Τίποτα δεν έχω. Πάμε κατευθείαν. Όπου βλέπετε αυτά εδώ τα μεγάλα, σημαίνει ότι κάτι έχει κάτι κοντά στη βάση. Υπάρχει σπίτι, υπάρχει κάτι. Οπότε είναι δύσκολο να το περάσεις, πάρα πολύ δύσκολο. Και δεν μου φαίνεται να το περάσει. Λοιπόν, πρώτα ας πάμε να πάρουμε λίγο, να φτιάξουμε και κανένα όπλο. Ελπίζω να έχω αρκετά υλικά για να φτιάξω το όπλο, γιατί δεν θα φάω όλο μας το gameplay γι' αυτό. Λοιπόν, δεν να δούμε. Όχι, θέλουμε ένα σπαθί. Ναι. Έχω άλλες επιλογές. Τι είναι αυτό? Ωραία, ας βάλουμε αυτό εδώ και ας βάλουμε αυτό σε... Χρειαζόμαστε πιο πολλά. Νυχτώνει κιόλας και θα έχουμε και άλλα προβλήματα, οπότε ας κάνουμε ό,τι κάνουμε γρήγορα. Λοιπόν, ωραία. Πες μου τι τώρα μπορώ. Χρειαζόμαστε 2 τέτοια και να... Ωραία. Έχουμε ένα τέτοιο, 2 τέτοια μας μένει. Έλα. Τώρα σπαθί. Ένα. Ωραία. Δεν βγαίνει. Θα το φτιάξω άλλη φορά. Πάμε. Και έτσι πως μου σκότωσαν πριν αυτά τα skeletons που είχε βάλει, δεν ξέρω καν τι στο καλό με αυτές οι μπουρδες. Είχα φρικάρει. Πρέπει να το κάνω σωστά αυτή τη φορά. Ωραία.
Εκεί κάτω είναι τα σκελετών, σας φύγω. Ναι! Γάμω τις διαφημίσεις μου. Τα κατάφερα. Ο fucking ζόμπα. Έλα εδώ. Έλα. Ρε, πέθανε ρε. Ψόφα. Πάει αυτός. TNT. Πρόσεχε. Γεια σου κύριε ζόμπα. Άντε γαμίσου. Έλα. Το σεντούκι. Ωραία. Έλα. Κάτσε τις πάντες. Ναι! Ουα! Μαλάκα. Ουάου. Πώς τα βιβλία. Τι είχε εδώ. Κάτι έχει κάτω. Και τώρα πώς θα ανεβώ. Τώρα έκανα βλαγίες. Ωραία. Μόνο 2 βιβλία. Εντάξει. Ας φύγουμε από εδώ. Και ας πάμε να τα φυλάξουμε στο στεντούκι μας. Να σου φάμε και κάτι γιατί πεινάσουμε. Μην πεθάνω μόνο τώρα από σένα. Και χάσω όλα τα πράγματά μου. Ωχ, Θεέ μου. Μα, τι είχε εδώ, τι υποτίθεται, είχε κάτι. Κάτι είχε εδώ. Ωραία, τώρα όμως πώς θα φύγω που έπεσα. Και έχει και μόνο πέτρες να σκαλίσει. Πώς μου ότι αυτά σκαλίζονται εύκολα. Δεν σκαλίζονται εύκολα. Μου φαίνεται ή άκουσα σκέλετον. Θέλω να φύγω. Έλα μου. Σπάσε. Σπάσε. Και καλά η φάση της παγίδας είναι ότι άμα σε πέσει εκεί μέσα δύσκολα βγαίνεις. Δεν έχω καταλάβει. Εγώ όμως είμαι γιόλο. Τα κατάφερα. Όχι, είμαι βλάκες. Γιατί τώρα πώς θα περάσω απέναντι. Άλλη περιπέτεια πάλι. Σκάλιζε. Κάτι φυλακίνας. Πες μου ότι έχω εδώ τύπο. Α, ναι, είχα και αυτά ρε. Αυτό τα θυμόμουν μωρέ ο βλάκας ότι έχω αυτά. Κάτσε. Pineapple pen. Έχει σκέλετον εδώ. Γαμώ το, φύγε. Έλα. Θες ειδική πρόσκληση παιδί μου. Ωραία. Μπράβο, καλό παιδί.
τώρα μην πέσεις. Προχωράμε. Ναι, επιτέλους, φεύγουμε. Θα πω του φίλου μου να φτιάξει και άλλα τέτοια δύσκολα. Να μου τα στέλνει, να τα προσπαθώ να τα περνάω. Αλλά αυτό ήταν πολύ easy για μένα. Μαλακής πάλι λέω. Easy. Εδώ ρε βλάκα τόση ώρα έκανες για να αφήσεις από εκεί. Βλάκα. Θα του πω να φτιάξει την άλλη φορά του φίλου μου κάτι σαν dungeon. Ωραία, ας πάμε να τα φυλάξουμε στο άλλο μου στο σπίτι. Άμα δεν έχω σε duplicate και θα σταματήσουμε και το gameplay. Ωραία παιδιά, θα τα πούμε στο επόμενο gameplay. Γεια σας!